Η πορεία του νου. Έβαλα στον εαυτό μου μια μέρα τούτη την ερώτηση. Τι θα γινόταν αν βρισκόταν στη θέση μου ο Ναπολέοντας, λόγου χάρη, και δεν είχε την Τουλώνα, ούτε την Αίγυπτο, ούτε τη διάβαση των Άλπων για να αρχίσει την καριέρα του. Μα αντί για όλα αυτά, είχε κανένα γελίο γεροχούφταλο. Κάμια γριά τοκοβλήφα που θα έπρεπε να δολοφονήσει για να πάρει τα λεφτά από την κασέλα της. Λοιπόν, θα φτάνε ως εκεί αν δεν υπήρχε άλλος τρόπος. Θα του περνούσε η σκέψη πως η πράξη του κάθε άλλο παρά μνημειώδης και αμαρτωλή θα ήταν. Ένιωσα φοβερή ντροπή όταν συνειδητοποίησα εντελώς ξαφνικά πως δεν θα του κακοφαινόταν καθόλου. Θα τη στραγγάλιζε τη γριά. Έτσι κι εγώ σταμάτησα πια να σκέφτομαι και τη στραγγάλισα, ακολουθώντας το παράδειγμά του. Η γριά μπορεί να είναι ένα λάθος. Δεν ήταν αυτή το σπουδαίο, αυτή ήταν η αρρώστια. Και ήθελα να την ξεπεράσω μια ώρα αρχίτερα. Δεν σκότωσα τον άνθρωπο, μα την ηθική αρχή. Και τελικά δεν την ξεπέρασα και έμεινα σε αυτήν εδώ την όχθη. Αρχή. Ο Ραζουμίχιν μου έλεγε συχνά πως οι σοσιαλιστές είναι φιλόπονοι άνθρωποι. Άνθρωποι του Δούνε και Λαβίν. Άνθρωποι που ασχολούνται με τη γενική ευτυχία. Όχι! Εμένα η ζωή μια φορά μου δίνεται και δεν θα την ξαναζήσω ποτέ πια. Δεν θέλω να περιμένω τη γενική ευτυχία. Θέλω κι εγώ να ζήσω. Είμαι μια αισθητική ψήρα. Πρώτον, γιατί συζητώ την περίπτωση πως είμαι ψήρα. Δεύτερον, γιατί δεν άφησα σε ησυχία έναν ολόκληρο μήνα τον Παντοκράτορα και τον καλούσα για μάρτυρα πως αυτό που πρόκειται να κάνω δεν θα το κάνω για τη σάρκα μου και την ειδονή μου, μα γιατί έχω υπόψη μου έναν ευχάριστο και εξαίσιο σκοπό. Τρίτον, αποφάσισα να φανώ όσο το δυνατόν πιο δίκαιος κατά την εκτέλεση. Από όλες τις ψήρες, διάλεξα την πιο άχρηστη και τη σκότωσα. Ακολούθως, φρόντισα να της πάρω μόνο τόσα όσα χρειαζόμουν για τα πρώτα μου βήματα. Ούτε περισσότερα, ούτε λιγότερα. Τέταρτον, είμαι οριστικά μια ψήρα, γιατί ίσως εγώ είμαι πιο σιχαμερός και πιο βρωμερός από την ψήρα που σκότωσα. Και το προαισθανόμουν ότι θα το έλεγα όταν πια θα την είχα σκοτώσει. Μα μπορεί να υπάρξει κάτι που να συγκρίνεται με αυτή τη φρίκη? Για τίποτα. Για τίποτα στον κόσμο δεν θα συγχωρέσω αυτή τη γριά.